Ο Σταύρος Καλογιάννης πέταξε το γάντι της διεκδίκησης του στρατοπέδου Βελισσαρίου στον Δήμο Ιαννητών και ο Δήμαρχος Μωυσής Ελισάφ το επέστρεψε. Και όλα αυτά μέσα σε λίγες μόλις ώρες. Το πρωί της Πέμπτης, ο βουλευτής Ιωαννίνων της Νέας Δημοκρατίας επανέφερε την πρότασή του ώστε η πόλη να συνεχίσει με μεγαλύτερη ένταση, οργανωμένα και συντονισμένα, να διεκδικεί την παραχώρηση του στρατοπέδου Βελισσαρίου, επιρρύπτοντας ευθύνες και διατυπώνοντας αιχμές προς το Δήμο Ιαννητών, λέγοντας ότι τέτοιου είδους διεκδικήσεις και αιτήματα δεν γίνονται με προσωπικές επαφές. Άλλωστε, ήταν ο κύριος Ελισάφ που πριν μερικούς μήνες σε συνεδρίες του Δημοτικού Συμβουλίου, όταν είχε ερωτηθεί σχετικά, είχε επικαλεστεί την άρνηση του Υπουργού Άμυνας κ. Παναγιωτόπουλου, όταν προσπάθησε να του θέσει το ζήτημα σε προφορικό επίπεδο. Ποτέ κανένας φορέας δεν μπορεί να παραχωρήσει έκταση εκατοντάδων στρεμμάτων προφορικά. Είμαι μία ή δύο επαφές. Θα πρέπει εμείς ως πόλη, ως δήμος, ως τοπική κοινωνία να διεκδικήσουμε αυτή την έκταση βάσει της κείμενης νομοθεσίας. Θα πάμε δηλαδή τεκμηριωμένα στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και θα πούμε ότι θέλουμε να παραχωρηθεί αυτή η έκταση έτσι ώστε να αξιοποιηθεί οικιστικά προς όφελος του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης. Ή να δοθεί μια άλλη έκταση αντίστοιχης αξίας στην ευρύτερη περιοχή. Ερωτηθεί σχετικά με τη νέα παρέμβαση του κυρίου Καλογιάννη, ο κύριος Ελισάφ, μιλώντας στο Ιωάννινα TV το βράδυ της Πέμπτης, επέστρεψε με αρκετό τάκτ τα πυρά στον κύριο Καλογιάννη, λέγοντας ότι και ο ίδιος ως κυβερνητικός βουλευτής οφείλει να βοηθήσει και να αναλάβει πρωτοβουλίες. Επί της ουσίας, βέβαια, η απάντηση που έδωσε έκρυβε και την είδηση, όπως θα μπορούσε κάλλιστα να χαρακτηριστεί, με το σκεπτικό ότι η προσπάθεια, όπως είπε, διεκδίκηση συνεχίζεται και ότι υπάρχει ήδη ανοιχτή γραμμή με το Υπουργείο Άμυνας. Η διεκδίκηση αυτή είναι μια πάγια ιστορία. Συνεχίζεται και από την πλευρά του Δήμου και από την πλευρά της Περιφέρειας. Υπάρχει μια πρώτη επικοινωνία με το Υπουργείο Εθνικής Αμήνης και χρειάζεται μια επίπονη διαπραγμάτευση, την οποία δυστυχώς χάθηκε πριν από κάποια χρόνια. Και εδώ οφείλω να τα το κέσσερα στο κέσσερα, ο κ. Κόντας είχε δίκιο και οι υπόλοιποι είχαμε άδικο που τότε μαξιμαλίζαμε. Καμιά φορά λοιπόν πρέπει να ξέρεις ότι κάθε επόμενη λύση η οποία θα έρθει μπορεί να είναι χειρότερη από την προηγούμενη και πρέπει να αρχίσουμε τα ορισμένα πράγματα τα οποία μας σε ικανοποιούν. Τότε η πόλη μαξιμάλιζε, ζητούσε τα πάντα και πήρε τίποτα. Νομίζω λοιπόν ότι δεν είναι πάρα πολύ εύκολη η διαπραγμάτευση. Πρέπει να πω στον κύριο Καλογιάννη ότι δεν πρέπει να λέει στο Δήμο, γιατί ο Δήμος το έχει κάνει και το έχει επανειλημμένα πει και ήταν από τα θέματα τα οποία κουβεντιάσαμε και με τον Πρωθυπουργό έστω τηλεφωνικά, γιατί δεν είχα τη δυνατότητα. Ήταν από τα θέματα που ήθελα να θέσω στον Πρωθυπουργό στην επίσκεψή του στο Δημαρχείο, που τελικά δεν μπόρεσε να πραγματοποιηθεί. Είναι κάτι το οποίο το συζητάμε πάρα πολύ. Δεν είναι πάντως μια εύκολη διαπραγμάτευση. Επομένως, ο ίδιος ως κυβερνητικός μέλος της κυβέρνησης θα πρέπει και αυτός να πάρει τις πρωτοβουλίες. Τώρα να επαναφέρει το ρυθμιστικό το οποίο έχει πάει στο χρονοτούλο από τις ιστορίες δεν προσφέρει απολύτως τίποτα, παρά μόνο ότι οφείλει και ο ίδιος να μας βοηθήσει, όπως και όλοι οι βουλευτές. Πόσο μάλλον οι κυβερνητικοί βουλευτές, έτσι είναι. Όλοι οι κοινωνίοι, γιατί αυτό πραγματικά ο χώρος πρέπει να αξιοποιηθεί και δεν έχει κανένα νόημα να υπάρχει ένα στρατόπεδο με 100 άντρες εκεί πέρα, 80 όπως είναι, και μπορεί και να στερείται από την πόλη ένας πολύτιμος χώρος. Αλλά όταν πας να πάρεις, αυτό απαιτεί μια διαπραγμάτευση, διότι κανένας δεν σου δίνει εύκολα και χρειάζονται προσεκτικοί χειρισμοί. Εκεί υπάρχουν κατοικίες, δεν είναι πάρα τόσο πολύ εύκολο να το εξαγγέλω, από άμβονος είναι εύκολο. Μάλιστα, αλλά όταν μάλιστα θα φτάσεις στη διαδικασία της διαπραγμάτευσης θα πρέπει να δεις τις δυσκολίες που υπάρχουν όταν διαπραγματεύεσαι με το Υπουργείο Εθνικής Αμήνας, αλλά είναι σίγουροι οι πολίτες μας ότι είμαστε σε μια, έχουμε ξεκινήσει μια διαπραγμάτευση η οποία δεν θα είναι εύκολη διαπραγμάτευση, ώστε να κερδίσουμε το καλύτερο που μπορούμε από αυτή και να πάρουμε το μεγαλύτερο κομμάτι από το στρατοπέδου για να μπορέσουμε να το αξιοποιήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο.